Λοιπόν, έχουμε βάλει κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες μας δίνανε στα site και στα review και σε αυτά στο YouTube. Το ευρικό είναι τώρα, θα δούμε πως θα είναι, αν είναι καλό και όχι. Πρέπει να μπω στο μονοπάτι για να το καταλάβω. Φαίνεται πάντως ότι είναι πολύ καλή υλοποίηση σε ποιότητα. Εντάξει, καλοκαιράκι στο ποικίλο, λογικό, δεν είναι τίποτα. Τώρα κανένα δέντρο δεν ξέρω αν έχει πέσει εδώ πέρα. Θα δείξει. Οπα, Άκη πέτρα! Πρέπει να την έβγαζα αυτήν. Λάθος. Εντάξει, δεν είναι και τελώς άσχημα όπως περίμενα. Κλασικό ποικίλο ξεραΐλας. Ναι. Το χειρότερο σημείο είναι εδώ πέρα. Εδώ, αυτά εδώ, πως δεν έχουν πέσει ακόμα, απορώ, να σας πω την αλήθεια μου.